Μιλούμε για διαφθορά στην Κύπρο. Βεβαίως και υπάρχει διαφθορά. Πώς την αντιμετωπίζουμε? Με δύο απλά μέτρα. Πρώτον, θα πρέπει να γίνει ο διαχωρισμός των εξουσιών του Γενικού Εισαγγελέα. Δεν μπορεί ο Γενικός Εισαγγελέας να συμβουλεύει αυτούς οι οποίοι αύριο μπορεί να βρεθούν κατηγορούμενοι για θέματα διαφθοράς και ουσιαστικά να είναι ο δικηγόρος του κράτους, αλλά από την άλλη να θέλει να κάνει ποινικές διώξεις για τη διαφθορά. Χωρίς το διαχωρισμό δεν θα κάνουμε τίποτε με τη διαφθορά. Και το δεύτερο, ασφαλώς, πρέπει να δώσουμε και άλλες εξουσίες στην Επιτροπή κατά της διαφθοράς. Να έχει δικαίωμα να διορίζει ποινικούς ανακριτές, να έχει δικαίωμα να αποφασίζει η ίδια με βάση τα πορίσματα τους, να προσεγάγει ενώπιον της δικαιοσύνης αυτούς οι οποίοι κρίνει ότι έχουν διαπράξει εγκλήματα κατά της διαφθοράς. Αν υπάρχει η θέληση, υπάρχει και ο τρόπος.